This is our new hardcore Minecraft server, where if you die, you only have one life. Give a name of the server in the comments. Hopefully the server will flood in. So let's just start the video. Εγώ θα έλεγα καλύτερα αυτό το server να είναι ελληνικό. Επειδή... γιατί όχι. Ωραία. Για τους Έλληνες φίλους μας. Σε αυτή τη στιγμή απλά φαρμάρουμε, θέλουμε να βρούμε τέλος πάντων blazes για να κάνουμε πολλά πράγματα όπως potions, έχω και OG flame. Οπότε εγώ θα έλεγα να συνεχίσετε να βλέπετε. At this point we realized, since we're not very good like speedrunners and on this stuff, we realized that we need to get some diamond armor. So when we got the diamond armor, we came back and it was significantly easier. Ωραία, λεγέντες ακόμα δεν θα μιλήσει πολύ, λίγο μιλήσει μόνο για 5 λεπτά νομίζω. 6 ροζ. Ναι, ας κάνω, λέω, έχω 5. Από το σημείο μετά που πήραμε όλα τα αναγκαία υλικά, όπως ήταν netherite ingots και επίσης, το πιο σημαντικό, το netherite upgrade smithing template και κάποια άλλα πράγματα όπως enchanting table και bookshelves, ήμασταν επιτέλους έτοιμοι για να πάρουμε μαξαρισμένη armor. Λάπης. Αυτό καλό. Ωραία αυτό. Όχι, αυτό είναι καλό. Οκ, εντάξει, το δέχομαι. Από την 3. Όχι, αυτό είναι καλό, αυτό είναι καλό. Fire protection. Και αυτό είναι καλό. Είμαι μέα. Ωραία. Okay. Μπορώ να βάλω και στο... να βάλω και στο... έτσι. Τι φωνάζει ρε βλάκα. Αλλά γύρισα. Οκ. Έχασα κάτι. Απλά το παίξαμε. Ωραία απάντηση μπρο. Και όπως ξέρετε, εγώ με ένα mace είμαι ασταμάτητος. Και αυτό το λόγο βρήκα ένα trial chamber και ξεκίνησα να grindάρω. Looting. Εντάξει τώρα. Βάζουμε index. Πες PR αυτά εδώ. Sharpness.
5. Πάρε και Loom. Ωραία. Βάζω. Οκ. Θα βάλω medic εδώ. Τα έχω βάλει να breaking. Τι άλλο να βάλω. Μαλακιά. Όπου πήρα πολλά στάκια. Πήρα καθώς 2 πολλά στάκια στο έτσι και γι' αυτό. Μπρο, χεστήκαμε, έργη, χεστήκαμε. Μετά από κοντά μια μισή ώρα grind, επιτέλους κατάφερα και πήρα αυτό που ήθελα. Το Mace. Ο Enderpearl του θέλω το Enderpearl, λοιπόν. Πόσο στα αρχίδια μου. Δεν σε λέγει. Να βρέχει Windburst. Δεν πίνεις. Ναι, έχω ένα. Απλώς δεν μπορώ να βρω Volt. Δεν μπορώ. Τι κάνετε? Πες μου. Ωραία μπρο, δεν το μπορώ ρε αυτό το σκέλετον γαμό. Άσε με να πάω στο αμήνους γαμό. Εγώ θα πάρω Ancient Debris, θα πάρω. Θα πάρω. Καημένος ο Alex Pro No One ποτέ δεν έχει υπάρχει ειδικό στη ζωή του. Έχω πάρει. Το survival mode το έχω πάρει. Εσύ δεν έχεις πάρει ποτέ μπρο. Ω μαλάκας, εσύ δεν με πιστεύεις. Αυτό είναι το village που είχα βρει εγώ πριν ρε. Ναι, επειδή είμαστε δύο ρε. Όχι, τσερία γραφιάδης. Θα πάει. Hello. Γαμώ το. Γαμώ το creeper. Πεθάνω. Έλα. Τι θέλω. Όχι. Πέθαμε. Ο μπρο γιατί είναι τέτοιο. Ο μπρο γιατί είναι creative mode. Είσαι creative mode. Καλά. Κυριολεκτικά το χείταρα κοιτάνε creative mode. Είσαι μπρο. Ναι τώρα άλλαξε ο μπρο αμέσως ρε. Δεν έχω enable το chat ρε άφηστε. Μόνο έτσι. Έτσι παίζει. Περιμένει μέχρι τον άλλο να κάνει το πρώτο move και μετά κάνει αυτό. Ναι, έτσι παίζει ο brother. Πρώτος να κάνει το move δεν μπορεί. Είναι leggings. Θα χάσει. Μαλάκα δεν παίζει να κατα. Μου ξέρω το άλλο σπίτι μου να έχω. Κοίτα τι πέθανα. Θα παίξω το Orbit.
Έπαιξα το πιο δύσκολο. Τώρα θα σου... εντάξει. Τελείωσα το Winchester και προβάτα από αυτά. Ναι, εντάξει ρε μπρο, 1000 blocks μακριά το κάνει αυτό το Winchester, μιλάμε. Τι! Ο μπρο είναι creative mode, μπρο, και λεπτικά τον έκανα hit. Τι άλλες έκανα μόλις τώρα hit και ήσουν creative mode. Ναι, τώρα άλλαξες μαλάκα, κυριολεκτικά πριν σου έκανα. Φαντάσου να τις τάρεις. Αμισέτα. Μην το κάνεις. Μου. Tall grass. Τι tall grass, ρε μάνα. Tall grass. Tall grass. Tall grass. Tall grass. Ήμουν εκεί για να μην μου το κάνεις. Ναι, εντάξει, εμένα με κάνει pop με ένα hit, εγώ το κάνω 100 hits, δεν το τρώει ούτε ένα pop. Τα cheats του λέω γέννη. Κάπνες 8 έχω μόνο, ρε μόνο. Fair fights γάμο, πολύ ωραία fair fights γάμο. Δεν σου Τι έτσι μαλάκα, έχεις βάλει instant health. Δεν στήξ. Δεν φωνάζει. Ναι. Διάβασε. Διάβασε γιατί δεν Μα, Αμέσως παίρνω. Πέρα- Ωραίος μου. Ναι, τώρα δεν ξέρω κάπου που είναι ο μπρο, ρε. Έκανε pearl away 100.000 blocks μικρή. Φύγε ο μπρο, ρε. πώς και έτσι έκανε pearl away 10.000 blocks. Τέλος το κάνω. Τι ρε μαλάκα, τι. Αυτό δεν ξέρω, δεν γίνεται. Ναι, φυσικά. 1000 blocks μακριά wind charge. Με 1000 blocks μακριά wind charge. Άμα τον έργει, βλάκα τσιμπούκι έργει, μη σε γαμίσω, βλάκα τσιμπούκι χαμό. Βλάκα τσιμπούκι χαμό. Πάστα το. Πολύ με το ξέρεις τι πες. Έλα ρε. Οι βλάκες τσιμπούκια έξω που ξέρετε τώρα αν πάνε ρε βλάκα, δεν με νοιάζει. Κάτσε να βλέπω. Θα σας βάλω σε λίγο σας είπα. Τέλειο, λέω δεν για. Καλά, όπως νομίζεις. Άλεξ, Μαλάκα δεν μπορείς να μου κάνεις αυτό. Άλεξ, κοίτα. Έλα, ρε μπρο, βάλε το. Πολύ θυμ... Φτιάχνω. Πώς κάνει το chat off. δεν πειράζει τώρα, για τώρα επειδή... Άστο. Το τι έχασα εγώ. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Μπρο! Τι κάνεις εσύ εδώ. Εξίστα. Τι θες ρε. Μπρο, την έβαψες να ξέρεις. Τι θες εδώ εσύ. Γιατί δεν πιστεύετε. Άλλα κάτι. Τι έγινε ρε. Δεν μπορείς να το κάνεις. Ρε, τι με βάλα να κάνω.
Έφαγες καθόλου damage. Όχι. Τι λέω. Τι γελάει τώρα μέσα. Όχι ρε, τι έχασα. Πού στο... Θα μπορούσα να σκότωνα τώρα, εντάξει. Μπορεί να πάει στο νερό. Μπρο, την έχεις βάψει να ξέρεις. Ο μπρο τόση ώρα μου λέει ψέματα όταν έχει φάρμα, ξέρω. Δεν πειράζει. Είχα τα δικά μου. Ναι, εντάξει. Εγώ βρίσκω τις λύσεις. Ο μπρο νομίζω ότι είναι αλάτρα. Το σπιέρ βλέπω ρε. Όχι ρε μπρο, για λίγο. Κάτσε βγάζω τα hitbox επειδή... Μάλακα. Τι το αυτό. Στείλει spammer, στείλει spammer. Τι λες μπρο. Αυτό κάνεις κι εσύ ρε μπρο, το βάζω μια φορά μετά από χίλσονες. Ποιος πέταξε Trident. Α, πήρε ζωή άλλη, έχει ζωή άλλη τι έπρεπε. Τι? Έχει ζωή άλλη τη Trident. Ναι. Αμώ. Fuck. Τώρα εδώ αυτή η μάχη είναι ποιος έχει πιο πολλά fireworks. Άμυστερα. Ω, Είναι λαγκάρι. πάνω. Τα γούλς μου ρε γάμο το. Μου σκότωσε γούλφ το ηλίθιο το creeper. Έτσι. Καλά σε κάμε. Έχω μπόλικα fireworks. Παίζω για όλη μέρα έτσι. Δεν πειράζει κι εγώ. Πώς. Αμά.
Elegant. Με durability trick. Δεν έχεις XP bottles, Τι θες να ξέρεις. Τώρα θα σκοτώσω τα γούλ σου. Πρέπει να τα σκυλιά έχουν αυτό που κάνει. Τι σημασία έχει το σκηνή. Όταν έχω τον ίδιο τον εαυτό. Δεν θα είναι σαν τα σκυλιά σου, μπρο. Πώς. Πήρε όλα games. Αν δεν πειράζει. Αυτό την έχω. Πώς φεύγεις. Τους τελείωσαν πάλι εδώ. Ρε μπρο, δεν ξέρω. Εσύ πώς έχεις κάνει. Εγώ έχω. Πώς το έχασα εγώ αυτό. Δεν τρώω. Τι έχασα εγώ. Δεν πεθάνω όλα τα box. Τι λέει ρε. Τι λέει ρε, πώς θα σε χειτά ρε. Το γούλφ μου είναι μαλα... Πω. Αμάτω. Θα μπορούσα να ήταν κι άλλο πόπο. Τι λέει ρε μπρο, αφού είσαι ήδη από μπροστά μου. Έχεις το διπλό πικ. Πάμε. Ωραία. Στήκες σου, δεν σου πειράζει.
τελείωσε, άχρηστα. Ναι, ρε, εντάξει. Aquela sequência que faz geral perder a consciência. O grave desce, a mente dispara, a pista ferve, a noite é rara. Agora. Λίγο σορτή. Άντε λίγο σορτή. Ωραία, μπράβο. Είδες τώρα τι έγινε. Και θέλω να πεις τι θα μου δώσεις ώστε να μην σκοτώσω αυτή τη στιγμή, επειδή είστε κυριολεκτικά 3 hit. Για πες τώρα μέσα. Δηλαδή άμα... Θα δεις... Ένα dragon head. Ένα dragon head. Όχι, το Dragon Egg εγώ θέλω. Dragon egg. Ναι, ναι, επειδή είσαι ο μόνος που το έχεις. Βασικά, έχεις το Dragon Egg, γι' αυτό φέρω. Αλλιώς θα δεις το Death Screen. Bro, το dragon egg είναι μόνο ένα στο server και δεν μπορώ να στο δώσω, bro. Γιατί δεν μπορείς. Πείτε δεν το θέλω εγώ. Προτιμάς να φας πάνω. Bro. Καλά, wait. Η απόφαση είναι δική σου. Το πάρω από το ender chest. Όσο έκανα meditate, μου έγινε αυτό. Πού να σου κάνω, ποιος είναι. Ο Βλάκας. Εγώ, ρε. Φυσικά. Τελείωσε ξα. Πάμε ένα σόρπι πήρας εδώ. Τα SMP από πότε είναι έτσι. Πάντα, bro. Μόνο sorting. Και λίγο mace. Και λίγο. Παίζουνε με... Άκουσα με. Τα SMPs δεν είναι όπως θες. Δεν είναι όποτε θες εσύ, επειδή σε νίκησα τελευταία φορά. Θα μου Bro, αυτό είναι λες και το... Αυτό, bro, όπως το man. Λοιπόν, θα σου δώσω ένα stack Enchanted Golden Apples για να μ' πεις. Όπα. Πες μου τι θέλεις. Θα το δώσω. Το όμως. Το Dragon Head είχαμε, το ξέχασες. Το Dragon. Dragon Egg, ναι. Αν μου το δώσεις, αλλά δεν σε πιστεύω αυτή τη φορά. Ο πρώτο που όλο έκανε gear. Grind. Θες μπορώ να κάνω escape πάρα πολύ, εσείς να ξέρεις. Αλλά, αν θες συνεχίζουμε όσο θες. Αυτό το πράγμα. Αυτό... Αυτή τη στιγμή εδώ μας έχουν τελειώσει όλα τα fireworks. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να παίξουμε χωρίς αυτά και κυρίως χωρίς ελάιτρα.
Ναι, εντάξει ρε μπρο. Κάνε εντύπωση μαλάκα. Ναι, τώρα μου κάνει. Κάμπα. Με τα μπλοκ το Winchester θα το κάνει. Εντάξει ρε μπρο. Πώς σε κάνει τόσο μακριά ρε μπρο. Όλο αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε.